Τώρα, αφού το καθαρίσαμε το τυχείο, τα τυχεία μάλλον όλα, και πληθήκανε και καθαρίσανε από τα γκράφιτι, προχωράμε στο δεύτερο μέρος του πάρκου της Τζένι Καρέζε. Εδώ το πρώτο έχουμε σβηστεί, όπως βλέπουμε, όμορφα. Όλα τα ενδιάμεσα, όλα εδώ τα ενδιάμεσα έχουν σβηστεί, έχουν καθαριστεί. Από εδώ τα παγκάκια όλα καθαρίσανε, τα κουβλάκια όλα καθαρίσανε γύρω γύρω. Εδώ μπροστά στη Τζένι Καρέζε, γύρω γύρω όλα τα πεζούλια. Εδώ όλα τα πεζούλια καθαρίσανε όμορφα. Και πάμε στο δεύτερο μέρος της παιδικής χαράς, εκεί.